Τώρα μπορεί και να μην δει σε ποια τσεπτάβαρα. Ο Ευθύμιος Τσαντήλας περιγράφει πως ο νεαρός ληστής μπήκε μαζί του στην είσοδο της πολυκατοικίας και του άρπαξε μέσα από την τσέπη του τα χρήματα που μόλις είχε βγάλει από το ATM στην κεντρική πλατεία της Λαμίας. Με βουτάει έτσι, χωρίς να μου μιλήσει καθόλου. Λοιπόν, το χέρι κατευθείαν στην τσέπη, ως προκάνω έτσι. Δεν ξέρω τι μου έριξε και στο στόμα, δεν μπορούσα να μιλήσω καλά. Λοιπόν, και αυτός έγινε λαγός. Ο ληστής μαζί με τον συνεργό του είχαν παρακολουθήσει για εκατοντάδες μέτρα τον 83χρονο από την τράπεζα μέχρι και το σπίτι του. Από τις κάμερες ασφαλείας της τράπεζας οι αστυνομικοί είδαν τις κινήσεις των δύο νεαρών, οι οποίοι κατόπτευαν το χώρο του ATM για αρκετή ώρα. Έκανα 6 εκατοστάρικα, είχα και άλλα 2 εκατοστάρικα και έγιναν 8. Μέσα από τα βίντεο ασφαλείας και τις μαρτυρίες, αστυνομικοί της ασφάλειας Λαμίας κατάφεραν να τους ταυτοποιήσουν και να τους συλλάβουν. Σε βάρος των δύο νεαρών, ενός 20χρονου Ρουμάνου και ενός 19χρονου Έλληνα, ασκήθηκε δίωξη σε βαθμό κακουργήματος. Στη Λαμία, όπως μας λένε κάτι και ακόμη και μέρα μεσημέρι, διαρρήκτες εισβάλλουν στα σπίτια τους. Πήγαν στο σπίτι, δεν είχαν πόρτα ασφαλείας, την ανοίξανε με ταυτότητα και πήραν όλα τη μαλφή, βρήκαν και κάποια χρήματα. Ακούστε με ποιον τρόπο μέσα σε ταβέρνα της πόλης κατάφεραν να πάρουν τα χρήματα που είχε αφήσει πάνω στο τραπέζι ένας πελάτης. Ένα ζευγάρι νεαρής ηλικίας. Ο ένας του μίλησε, του έπιασε κουβέντα και ο άλλος του πήρε τα 45 ευρώ και τα έπιασε φυγή. Σύμφωνα με τους κατοίκους, οι περιπολίες των αστυνομικών στην πόλη είναι συχνές.